Λαχούτ περνάει την μπάλα στα δεξιά. Λαχούτ και πάλι σε ευνοϊκή θέση. Στρώνει Μαϊντέβατς. Τέτα τέτ πλασάρει το γκολ. Χρονιά στη μήκη κόντρα στον Ο Λαχούτ παίρνει την μπάλα με στη μεγάλη περιοχή. Ο Λαχούτ κάνει την τρίπλα. Κρατάει, προσπαθεί να βρει τρόπο να πλασάρει. Γυρίζει, πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Πανετολικό. Όφι είναι αυτός ο οποίος αμήνεται περισσότερο. Στα μισά του πρώτου μέρους. Λαχούτ. Ο Μικέλ Λουίς στην περιοχή. Μαϊντέβατς περίμενε κάθετη προς την επίθεση του Όφι. Ψηλά η μπάλα, έχει πλεονέκτημα εκεί ο Σχέλης. Ο Σίλβα έχει ανέβει μπροστά. Μπουζούκης για τον Μαϊντέβατς. Καθαρίζει ο Λαμπρόπουλος, ανοίγει όμως τον κοντρόλ. Μπουζούκης αφήνει την μπάλα. Νικολάου, ο Λαχούτ γυρίζει και η σέντρα χαμηλά, η ευκαιρία κόντρα κόρνερ. Μες στην περιοχή είναι ο Μαϊντέβατς. Απομάκρυνο και Τζιώρα. Ένα σούτ από μακριά είναι πάρα πολύ καλό. Η μπάλα έφυγε έξω από τον Λαχούτ. Την έβγαλε, δεν πρόλαβε ο Λαχούτ. Καλή άμυνα από τον Ότο. Λάθος όμως. Ο Λιάβας μες στην περιοχή. Κρατάει, θέλει να περάσει. Ο Λαχούτ ένα σούτ. Μπάλα στα σώματα, στο σώμα του Σάστρη για την ακρίβεια. Και τώρα ο Πάουκ στην κόντρα με τον Λιάβας. Μονίμως σε κίνηση ο Λαχούτ όταν βλέπει ότι υπάρχει προοπτική για μια πάσα. Ο Λαχούτ από το λάθος του Μιχαηλίδη. Εκπληκτική επέμβαση του Κοτάρσκι στο 32. Άλλη περίπτωση είναι παίκτες που δεν υπάρχουν και άλλοι σε αντίθεση με αυτούς τους τρεις που αποσιάζουν. Ευκαιρία του Πανετολικού, το σούτ από τον Λαχούτ, εκπληκτική επέμβαση από τον Κοτάρσκι για δεύτερη φορά. 29 λεπτά. Προσπάθεια του Λαχούντ, ο Μπουζούκης στο σούτ έξω. Χρονιά στη μήκη κόντρα στον Ο Λαχούτ παίρνει την μπάλα με στη μεγάλη περιοχή. Ο Λαχούτ κάνει την τρίπλα. Κρατάει, προσπαθεί να βρει τρόπο να πλασάρει. Γυρίζει, πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Πανετολικό. Νικολάου, ο Λαχούτ γυρίζει και η σέντρα χαμηλά, η ευκαιρία κόντρα κόρνερ. Όφι είναι αυτός ο οποίος αμήνεται περισσότερο. Στα μισά του πρώτου μέρους. Λαχούτ. Ο Μικέλ Λουίς στην περιοχή. Μαϊντέβατς περίμενε κάθετη προς την επίθεση του Όφι. Ψηλά η μπάλα, έχει πλεονέκτημα εκεί ο Σχέλης. Ο Σίλβα έχει ανέβει μπροστά. Μπουζούκης για τον Μαϊντέβατς. Καθαρίζει ο Λαμπρόπουλος, ανοίγει όμως τον κοντρόλ. Μπουζούκης αφήνει την μπάλα. Προσποίηση από τον Λιάβα. Λαχούτ γυρίζει, σέντρα Μαϊντέβατς μόνος του, κεφαλιά άστοχη από τον Σέρβο στο 31. Λουίς αριστερά μπροστά από τον Κοντούρη, τα τρία κεντρικά χαφ. Το σουτ στην εστία, Παπαδόπουλος μπλοκάρει την πρώτη προσπάθεια του Λαχούτ στο 8. Πάλι κάθετα για τον Μαυρία. Κάνε κίνηση ο Μαϊντέβατς. Ο Λαχούτ επιχειρεί το σουτ, την μπάλα out. Πρώτη τελική προς την αντίπαλη εστία για τον ποιος θα περάσει για τον Λαχούτ. Λιάβας. Συνεργασία μεταξύ των δύο. Λαχούντ σουτάρει αλλά στοχή και πάλι. Έπαιξαν το 1-2 ο Λιάβας με τον... Βρίσκει τον Λιάβα. Ποιος θα γεμίσει στην περιοχή. Λαχούντ γυρίζει, σουτάρει, μπλοκάρει ο Τζολάκης. Η απάντηση του Πανετολικού το 39. Μαϊντέβατς και τώρα από την άλλη πλευρά Λαχούντ έκανε το σούτ, η μπάλα κόντραρε και πέρασε κόρνερ, απαντά άμεσα. Κλέψιμο από τον Λαχούντ, έτοιμος για αντεπίθεση ο Πανετολικός, έφυγε ο Μαϊντέβατς. Του να μείνετε, να δούμε την αντεπίθεση. Ο Πανετολικός προσπαθεί να βγει γρήγορα στην κόντρα, ανεβαίνει ο Μαϊντέβατς στον άξονα, ελέγχει ο Λαχούντ, μπαίνει Λιάβας και το ρεκόρ. Σέντρα, Παντελάκης, Μικέλ Λουίς και Λομόνακο για να βρει τον Λαχούτ. Ο Μπράμπετς, ο Λαχούτ προλαβαίνει. Χρειάζεται στήριγμα τώρα, πάνω του ο Τσέχος.
Σιέλης και Μαυρίας. Σοφιανός πάει να δώσει βοήθεια στον Φαρές. Ο Ντάβινσον έχει φύγει αρκετά ψηλά από το κέντρο της άμυνας. Μπουζούκης. Τον Μουρκ, η πάσα ήταν στην πλάτη του Αυστριακού. Μπουζούκης που βάλησε μπάλα και την έβγαλε για τον Λαχούτ. Λαχούτ πιέστηκε από τον αρχηγό του ΠΑΟΚ, τον Σβάμπ. Λαχούτ με την ταχύτητα.